Θα τα δούμε σε πολύ λίγο. Για την ώρα πάμε στο πρώτο θέμα του δελτίου. Καθώς, κυρίες και κύριοι, 173 κοιμήλια εκκλησιαστικής τέχνης, τα οποία είχαν βρεθεί στα χέρια του διαβόητου Τούρκου αρχαιοκάπηλου Αϊντίν Ντιγμέν, επαναπατρίζονται με 39 χρόνια καθυστέρηση. Μεταξύ αυτών και ψηφιδωτά της Παναγιάς της Κανακαριάς. Συμβολική εκδήλωση μερικής παράδοσης το απόγευμα στο Μόναχο. Το ρεπορτάζ έχει η Έλενα Λουκά. Τα λάφυρα πολέμα αποσύληση ναών στα κατεχόμενα για τον Τούρκο αρχαιοκάπηλο Αϊντίν Ντιγμέν, ανεκτήμητη πολιτιστική και θρησκευτική κληρονομιά για την Εκκλησία της Κύπρου και την Κυπριακή Δημοκρατία. 173 κοιμήλια παραδίδονται τις επόμενες εβδομάδες από τις γερμανικές αρχές στις νόμιμες και δικαιούχες Κυπριακές με 39 χρόνια καθυστέρηση. Νωρίς το απόγευμα, κατά την διάρκεια τελετής στο Αρχηγείο της Αστυνομίας της Βαβαρίας, 3 από αυτά παραδόθηκαν στις Κυπριακές Αρχές. Μεταξύ αυτών το ψηφιδωτό του Αποστόλου Θωμά από την Εκκλησία της Παναγίας της Κανακαριάς, τοιχογραφίες από την Παναγία Ψυνθρώτισσα και την Παναγία Περγαμηνιώτισσας, παράγματα τοιχογραφιών από τους ναούς Αγίας Σολομονής και του Αντιφωνητή. Η Κύπρος είναι πολύ γνωστή για τις εκκλησίες της ιδίως και τις τοιχογραφίες που περιέχουν. Αυτό στο εξωτερικό έχει γίνει πάνω, δηλαδή... Γι' αυτό μας βάζουν άλλωστε και στην πρώτη θέση του στόχου. Η αντίστροφη μέτρηση ξεκίνησε το 1988 όταν ο Ολλανδός έμπορος τέχνης Μισελ Φωράιν προσήγγισε την επίτιμη πρόξενο της Κύπρου στην Χάγη Τασούλα Χατζητοφή και της έδωσε πληροφορίες για τους κλεμμένους θησαυρούς της Κύπρου. Ο Ράιν πρότεινε την αγορά κάποιων έργων τέχνης. Ενημερώνεται το Υπουργείο Εξωτερικών, ο αείμνηστος Αρχιεπίσκοπος Χρυσόστομος, και πραγματοποιείται συνάντηση με τον Γενικό Εισαγγελέα προκειμένου να αποφασιστούν τα επόμενα βήματα. Υπήρχε ένα παλιριακό ρεύμα τέχνης που κατέληγε στη Γερμανία. Είμαι ένα από τα άτομα που είχαν ανοιχτά τα μάτια τους για έργα. Συντήρησα πολλά κατεστραμμένα κομμάτια, ήταν φοβερό. Τον Οκτώβριο του 1997, μετά από επιχείρηση των βαβαρικών αρχών, συλλαμβάνεται ο Τούρκος αρχαιοκάπηλος, στην κατοχή του οποίου εντοπίστηκαν δεκάδες θρησκευτικά κοιμήλια, τα οποία αποτελούσαν προϊόντα λαιλασίας εκκλησιών κατά την τουρκική εισβολή. Ήταν ο συνδυασμός των δικών μου πληροφοριών και της δικής της καθοδήγησης που οδήγησαν στην επιτυχία. Εκείνο που σας έκαμε να αναλάβετε αυτή την ευθύνη. Ας σας πω, με μια βαρόσοντου, σας φτάνει? 39 χρόνια μετά, ο ανεκτήμητος θρησκευτικός θησαυρός επαναπατρίζεται. Επιστρέφει στην πατρόαγη της Κύπρου για να αποτελέσει παρακαταθήκη για τις επόμενες γενιές, μέχρι την στιγμή της απελευθέρωσης.